Ευτυχώς που έχουμε και αυτά και αρχίζουμε να μας φεύγει αυτό το σύνδρομο στέρησης εκλογών. Μπαίνουμε σιγά σιγά στην τελική ευθεία για τις αυτοδιοικητικές εκλογές στις 8 Οκτωβρίου. Εμείς θα δώσουμε βήμα σε όλους τους συνδυασμούς, σε όλους τους δήμους και σήμερα έχω μαζί μου ένα φίλο. Δεν κρυβόμαστε σε αυτή την πόλη, ούτε σε αυτή την εκπομπή. Νίκος Βερισσογλάκης. Καλησπέρα, Θήμιο μου. Επαγγελματίας και υποψήφιος με τον Βασίλη Λανόπουλο και τη Συμμαχία Πολιτών. Έτσι ακριβώς. Έχουμε πει ότι πρέπει κάποια στιγμή να μιλήσουμε και εκτός από τους προσωπικούς μας καφέδες, να μιλήσουμε λίγο ανοιχτά, να μάθουν λίγο περισσότερο ο κόσμος ποιος είναι ο Νίκος ο Βερισσογλάκης, γιατί είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος και στο κάτω-κάτω τι θα προσφέρει άλλος ένας επαγγελματίας σε επόμενο δημοτικό συμβούλιο. Έτσι ακριβώς. Ευελπιστώ μέσα από την υποψηφιότητά μου και κατά επέκταση την εκλογή μου να συνεισφέρω ένα λιθαράκι, θα έλεγα και εγώ, στον τρόπο ανάπτυξης της περιοχής. Γιατί κακά τα ψέματα ως επαγγελματίες οφείλουμε να πέσουμε πάνω σε, σε αυτό το σχέδιο. Στο να έρθει και ο κόσμος περισσότερος στην περιοχή μας, να μείνει ο κόσμος στην περιοχή μας και κατ' επέκταση να δουλέψουν τα μαγαζιά μας, να πάρουν μια οικονομική ανάσα. Νίκο, για αυτούς που δεν σε ξέρουν και αρχίζουν και σε βλέπουν τώρα, καταλαβαίνω ότι έχουν να κάνουν με ένα τελείως διαφορετικό πράγμα από ό,τι βλέπουν στην πρώτη ματιά. Μιας και είσαι ένας άνθρωπος αθλητής, είσαι ένας άνθρωπος που έχει ένα βλοσιρό παρουσιαστικό και όποιος σε γνωρίζει τελικά από κοντά, καταλαβαίνει ότι έχει να κάνει με ένα τελείως διαφορετικό άνθρωπο. Αυτό στη ζωή σου το βλέπεις, το νιώθεις? Το έχω συναντήσει πολλές φορές και μου έχουν πει μάλιστα ότι ρε φίλε, καμία σχέση η παρουσία σου με αυτό που είσαι στην πραγματικότητα. Δηλαδή δεν είμαι αυτό που λέει ότι μία εικόνα 1000 λέξεις. Ναι, είμαι το ακριβώς αντίθετο. Αυτό είναι αλήθεια και όποιος έχει γνωρίσει τον Νίκο τον Βερισσογλάκη καταλαβαίνει ότι είναι ένας άνθρωπος με ευαισθησίες. Ένας άνθρωπος που είναι κοντά σε όλους τους συλλόγους όπου το έχει ζητηθεί. Για να καταλάβετε, η πρώτη μου επαφή με τον Νίκο, πέρα από ένα καφέ που πήρα τυχαία από το κατάστημά του μέσα από μια από αυτές τις πλατφόρμες, γιατί ήταν πιο κοντά εκεί πέρα που ήμουνα, ήταν όταν του ζήτησα κάποια στιγμή να βοηθήσει σε μια εκδήλωση που ήταν σε μια βραδιά κλασικής μουσικής και κατευθείαν ο άνθρωπος αυτός, δεν σου κρύβω ότι τα είχαμε κάνει τότε πανικός. Τελευταία στιγμή σου ζητήσαμε βοήθεια την κατάσταση και όντως, και όταν ήρθε η ώρα να πληρωθεί μου λέει: ξέρεις, μου άρεσε τόσο πολύ αυτό που είδα, σε ευχαριστώ πολύ που μου έδωσε τη δυνατότητα να βοηθήσω. Αν λοιπόν μπορούσα μέσα σε 10 λέξεις να περιγράψω τον Νίκο τον Βερισσογλάκη, είναι αυτό. Ένας άνθρωπος που αποφασίζει να βάλει τον εαυτό του σε δεύτερη μοίρα, το κέρδος σε δεύτερη μοίρα, όταν βλέπει ότι κάτι είναι καλό για την πόλη του. Αυτό όμως δεν φτάνει, Νίκο, για να είσαι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Σαφώς και δεν φτάνει. Το θέμα μας είναι ότι ο καθένας μας οφείλει να αφήσει ένα κοινωνικό αποτύπωμα στην πόλη, στον τόπο που ζει και δραστηριοποιείται. Ένα κοινωνικό αποτύπωμα είναι και μια βοήθεια είτε σε ένα σύλλογο είτε σε συνανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια βοήθεια. Εμένα προσωπικά δεν μου χαρίστηκε ποτέ τίποτα. Ό,τι κέρδισα, ό,τι κατάφερα να κερδίσω μέχρι τώρα, το έχω καταφέρει στις πλάτες τις δικές μου και της οικογένειάς μου. Είσαι ένας πολύ δουλευταράς άνθρωπος. Πολλές ώρες. Όσα χρόνια θυμάμαι τον εαυτό μου, όλο δούλευα. Παρ' όλα αυτά, είπα πριν ότι δεν μου χαρίστηκε τίποτα. Δοξάζω όμως το Θεό για όσα έχω. Και από τη στιγμή που ο Θεός μου τα φέρνει όλα δεξιά μέχρι τώρα, οφείλω κι εγώ κατά κάποιο τρόπο να το ανταποδώσω αυτό στην κοινωνία. Σε έχει αγκαλιάσει πάντως η πόλη. Δόξα τω Θεώ, κανένα απολύτως. Δόξα τω Θεώ, από την πρώτη στιγμή και ανοίξαμε σε μια περίοδο στην πρώτη καραντίνα. Το Δεκέμβρη του 20. Μιλάς για το τελευταίο σου κατάστημα, το σημείο, έτσι? Μπράβο, ναι. Όλοι μου λέγανε τι πάνε να κάνουμε στην καραντίνα, όλα είναι κλειστά και εσύ που θα πας. Παρ' όλα αυτά δεν το φοβήθηκα. Αυτό που κοίταξα να κάνω είναι να έχω την άμεση επαφή εγώ με τον κόσμο. Και ακόμα και δηλαδή μετά από 2,5-3 χρόνια λειτουργίας του καταστήματος, πάω εγώ delivery. Έχω κρατήσει μια βάρδια delivery για να έχω εγώ την προσωπική μου επαφή με τον πελάτη. Εγώ θα πω ότι όποιος έρθει να πιει καφέ στο κατάστημά σου, υπάρχει μια ταινία, προσπαθώ να τη φέρω στο μυαλό μου, που ήταν μια καφετέρια που είχε και πρωινό και ήταν όλα σαν ένα πάρτι. Όλοι έτσι με μια χαρούμενη διάθεση, ο ένας πείραζε τον άλλον. Και κάτι αντίστοιχο βλέπω και στο δικό σου το κατάστημα, να σου γράφουν ο ηγέτης του κόσμου και άλλα τέτοια. Ναι, είναι δηλαδή μια όμορφη κατάσταση, μια ανάλαφρη κατάσταση που δείχνει ότι είσαστε μια οικογένεια.
Αυτό μπορεί να μεταφερθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο? Πόσο ξένο είναι στη λογική σου λογική αυτό? Γιατί πλέον μπαίνει σε μια διαδικασία με κόντρες. Δεν είναι διαφορετικά τα πράγματα εκεί. Στην ουσία πιστεύω έχει να κάνει με τον τρόπο που προσεγγίζεις τον συνομιλητή σου ή τον συνεργάτη σου ή τον πελάτη σου. Εγώ, δηλαδή, ας πούμε, αν κρίνω το μαγαζί μου, το πρώτο πράγμα που κοίταξα να δημιουργήσω μια ομάδα. Μια ομάδα συνεργατών και όχι μια ομάδα η οποία θα πολυτελείται από αφεντικό και από υπαλλήλους. Στο δημοτικά όμως, δυστυχώς αυτή την τετραετία είδαμε αρκετές κόντρες. Βέβαια, βοήθησε σε αυτό και η απλή αναλογική, την υπέροχη αυτή πρωτοτυπία που έφερε ο ΣΥΡΙΖΑ στη ζωή μας και δημιούργησε δημοτικά συμβούλια αλλοπρόσαλα. Όμως εσύ ήσουν εκεί υποψήφιος και στις προηγούμενες εκλογές. Με πολλούς από αυτούς που ήσουν μαζί στις προηγούμενες εκλογές, σε αυτές τις εκλογές σας απέναντι. Πώς θα το αντιμετωπίσεις αυτό? Και πολλοί από αυτούς είναι και φίλοι σου. Ακριβώς, στο και μαγαζί συνεχίζουν σου. και είναι φίλοι μου και έχω κρατήσει τις επαφές μου. Δεν έχω κανένα απολύτως ούτε κόμπλεξ, ούτε παράπονο, ούτε με τα παιδιά προς Θεού. Οι μεν διαλέξαν να πορευτούν με μια άλλη παράταξη, εγώ μια άλλη παράταξη. Δηλαδή δεν θα αφήσω μια εκλογική αναμέτρηση να μπει ανάμεσα στη φιλία και στις σχέσεις προσωπικές. Εγώ τουλάχιστον τη μεριά τη δικιά μου. Σε 9 Οκτωβρίου δηλαδή πάλι όλοι μαζί? Στις 9 Οκτωβρίου είναι μία μέρα είναι 9 Οκτωβρίου. Εγώ θα πω στις 10 Οκτωβρίου τι θα γίνει. Στην Έφερα, 8 Οκτωβρίου είναι εκλογές. Έχεις δίκιο. Στην Έφερα. Άρα από τις 9 Οκτωβρίου αλλάζουν όλα, μια άλλη μέρα και ξανά όλοι μαζί. Θεωρώ ότι θα πρέπει να φτιαχτεί, αν κοιτάξουμε ψύχρεμα τα ψηφοδέλτια, τα ψηφοδέλτια των συνδυασμών που έχουν κατέβει, θα δούμε ότι υπάρχουν αξιόλογα παιδιά και στους 4 συνδυασμούς και στους 5. Και στις προηγούμενες εκλογές υπήρχαν. Τώρα το τι επιλέγει ο κόσμος κάθε φορά. Θέλω να το βλέπω, να είμαι λίγο θετικός και ευελπιστώ ότι το καινούριο Δημοτικό Συμβούλιο θα αποτελείται από ανθρώπους αξιόλογους και αξιοπρεπείς, θα έλεγα. Χωρίς να λέμε ότι δεν έχει μέσα το Δημοτικό Συμβούλιο εξαιρετικές προσωπικότητες, απλώς δεν ξέρω, υπήρχε ένα εκρηκτικό μείγμα περίεργο. Είδαμε απίστευτες ομορφιές σε όλα τα Δημοτικά Συμβούλια. Η προηγούμενη εκπομπή μου ήταν με την κυρία Κουκουλά από το Δήμο Λουτρακίου και εκεί dirty dancing η κατάσταση, πανηγύρι σε πολλά Δημοτικά Συμβούλια. Σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο υπάρχουν κάποιες περίοδοι που υπάρχουν πολλές εντάσεις. Και να σου πω και κάτι, συνήθως οι εντάσεις είναι και για υποσιώδη θέματα. Για τα σοβαρά θέματα δεν έχουμε αποφασίσει να συγκρουστούμε. Και έχει προβλήματα η πόλη με τα οποία πρέπει να συγκρουστούμε. Εγώ θα λέγω ότι στα σοβαρά θέματα θα πρέπει να κάθονται όλοι στις παρατάξεις κάτω και να κοιτάξουν το μέλλον. Για να γίνει αυτό όμως θα πρέπει να παρουσιαστεί ένα σχέδιο, δεν θα πω πολλά χρόνια, θα πω 20 ετές, το οποίο θα κάτσουν και θα συμφωνήσουν όλες οι παρατάξεις πάνω σε αυτό. Θα το συνυπογράψουν όλες οι παρατάξεις. Η κάθε παράταξη θα αποτυπώσει πάνω το δικό της σχέδιο, το δικό της επιχείρημα για να φτιαχτεί ένα πλάνο το οποίο όποιος και να εκλεγεί είτε το 23 είτε το 28 στις επόμενες εκλογές να ακολουθήσει το ίδιο πρόγραμμα. Θα σου αναφέρω ένα παράδειγμα. Όταν χτίστηκε η Βαρκελόνη, το πλάνο της ήταν 50 ετές. Και από αυτό το πλάνο τι προέκυψε? Ένα ακουάριουμ. Σε εμάς εδώ είναι διετές. Και στη Γι' αυτό διετία, δεν θέλω να λέω. Ο εκάστοτε αντιδήμαρχος ακυρώνει το έργο του προηγούμενου αντιδημάρχου. Δυστυχώς ναι. Δεν θέλω να πω ότι θα κάνουμε ένα 50 ετές πλάνο. Ας πούμε ένα 10 ετές ή 20 ετές. Ένα πλάνο το οποίο θα συμμετέχει και το επιμελητήριο, θα συμμετέχει και ο εμπορικός σύλλογος, θα συμμετέχουν και οι αγρότες. Ο Βασίλης Ζανόπουλος, ο οποίος είναι επικεφαλής του συνδυασμού σας, μπορεί να το καταφέρει αυτό, δηλαδή να συσπυρώσει? Γιατί αν κάτι του πιστώνεται, είναι το γεγονός ότι πάρα πολλοί από αυτούς που συνεργάστηκε μέσα σε αυτή την τετραετία βρίσκονται τώρα απέναντι. Θεωρώ ότι να συσπυρώσει, το συσπυρώσει είναι μεγάλη κουβέντα. Εγώ θα το πω διαφορετικά. Ότι αυτοί που είναι απέναντί του τώρα αυτή τη στιγμή ήταν και το 19. Απλά συνεργάστηκε με κάποια παιδιά, τα οποία προσέφερε ο καθένας με τον τρόπο του, με το έργο του, ο καθένας σε αυτό που μπορούσε να προσφέρει. Τώρα από εκεί και πέρα μπορεί να τους αντιπροσώπευε σαν άνθρωπος ο ίδιος. Δεν σημαίνει αυτό όμως ότι ο κύριος Ζανόπουλος δεν μπορεί να συσπυρώσει. Δεν μπορεί να συσπυρώσει, ένα παράδειγμα, μια συγκεκριμένη ομάδα. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να συσπυρώσει μια άλλη ομάδα. Εσείς νιώθετε, ας το αφήσουμε το εσείς, εσύ όντας πλέον μέλος της Συμμαχίας Πολιτών, αυτό που βλέπεις, συναντήσεις, βλέπεις ότι υπάρχει μια
γερή, ζήμη, έχει ζυμωθεί αυτή η ομάδα ώστε να αποτελέσει τον κορμό μιας επόμενης δημοτικής αρχής? Το πιστεύω. Ναι, είμαι πεπισμένος ότι είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε το έργο και να πάμε ακόμα καλύτερα. Αν σου έλεγα ποια είναι η πρώτη προτεραιότητα που πρέπει να βάλει η επόμενη δημοτική αρχή, ποια θα μου λέγες? Το στρατόπεδο. Το στρατόπεδο σαν τι? Στο να πέσουν τα τείχη γρήγορα, να φύγουν οι δομές από μέσα και να ξεκινήσει η πολεοδόμηση και κατ' επέκταση στο πάρκο και ό,τι συνεπάγεται. Μάλιστα. Συζητήθηκε πολύ και το στρατόπεδο και έγινε και με χώρος μεγάλης αντιπαράθεσης, με τη μία παράταξη να λέει για ποιο λόγο δεν προχώρησε η δημοτική αρχή σε μια πλήρη αξιοποίησή του, την άλλη παράταξη να συζητάει για το πώς θα χτιστούν, και αυτό μας έχει χωρίσει. Γενικώς βρίσκουμε τρόπους για να χωριζόμαστε. Από εκεί, αν θυμάμαι καλά, από εκεί ξεκίνησε και έγινε, μάλλον ήταν η έναρξη της αντιπολίτευσης. Γιατί μέχρι και να έρθει το στρατόπεδο στην κατοχή του Δήμου, το ποσοστό που ήρθε, εν πάση περιπτώσει, συζητάγαμε για χλωοκοπή και για καμένους λαμπτήρες. Ναι. Δεν υπήρχε αντιπολίτευση πριν το στρατόπεδο. Τώρα, όπως μιλάμε για τα LED και αν είναι η σύμβαση για τα LED συμφέρουσα για το Δήμο. Εν πάση περιπτώσει, ξεκίνησε η αντιπολίτευση όταν έγιναν τα έργα. Όταν ξεκίνησαν τα έργα. Πριν. Ναι. Δεν υπήρχε αντιπολίτευση. Μήπως βόλευε και όλη αυτή η κατάσταση ότι δεν προχωρούσαν τα έργα και γι' αυτό. Ή μήπως ενοχλήθηκαν που κάποια πράγματα τα κάνει ο Νανόπουλος. Και συγκεκριμένα να αναφέρω το έκτο σύνταγμα πεζικού, το οποίο το έφερε ο κύριος Νανόπουλος σε χρόνο ντετέ, θα έλεγα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι τα 2 πρώτα χρόνια της δημαρχίας του δεν μπορούσαμε να πάμε ούτε μέχρι το περίπτερο. Γράφαμε μήνυμα για να βγούμε έξω από τα σπίτια μας. Μάλιστα. Οπότε σε 6 μήνες όχι μόνο έφερε το στρατόπεδο, το ποσοστό που έφερε. Κοίτα, αυτό με το στρατόπεδο, εγώ θα πω ότι τελικά κάποιος δίνει, κάποιος παίρνει. Άμα δεν σου δίνει ο άλλος, δεν μπορείς να το πάρεις με το ζόρι κιόλας. Το στρατόπεδο δεν άνοιγε ποτέ στο Δήμο. Το στρατόπεδο άνοιγε στο δημόσιο. Μην ξεχνάμε ότι η προηγούμενη δημοτική αρχή έκανε 6 αποτυχημένες προσπάθειες. Και το Μαρτυράκι ο ίδιος ο κύριος. Η προηγούμενη δημοτική αρχή προσπαθούσε να πάρει και τον Ισμό όμως. Το Μαρτυράκι ο ίδιος ο κύριος. Και κόλλαγε Φέι Βολάν μαζί με τον κύριο Γιώτη στην κορφή του Δημαρχείου. Αυτά δεν τα έχεις εσύ να κάνω εγώ τέτοια ρεπορτάζ. Το θέμα είναι ότι συγκρουόμασταν για τις συγκρούσεις. Το θέμα είναι τώρα. Αυτή η τετραετία, αν μπορεί κάποιος να κάνει ένα απολογισμό του έργου του Δημάρχου, είναι καθαρά θέματα οργανωτικά. Έργα πλην της διάνοιξης της παραλίας Καλάμια με το Κεραμιδάκι και όλη αυτή την ενοποίηση, δεν έχουμε δει τα έργα που να πεις ότι κοίταξε, άφησε κάτι πίσω του. Μιλάω για κόψιμο κορδέλας. Οργανωτικά, το να πάρει τα μπαζόματα, το να πάρει το στρατόπεδο, το ΑΤΑΦ Εξαμιλίων, το να το δώσει στην ουσία, να δώσει μία έκταση για να φτιαχτεί, το οποίο δεν θα κόψει κορδέλα ο Νανόπουλος στο ΑΤΑΦ Εξαμιλίων. Δεν θα προλάβει. Μεσολάβησε όμως στο να έκανε τις απαραίτητες ενέργειες στο να γίνει όμως. Κορδέλες δεν έκοψε όπως πολλές. Όχι. Και τι θα διαφέρει στην επόμενη τετραετία? Το έργο του κ. Νανόπουλου θεωρώ ότι θα μείνει μάλλον η ενέργεια σου σαν παρακαταθήκη στο μέλλον. Δηλαδή τα έργα που αποτυπώνεται αυτή τη στιγμή, που σχεδιάζει αυτή τη στιγμή, θα φανούν τα επόμενα χρόνια. Γιατί είναι έργα τα οποία δεν γίνονται την μια στιγμή στην άλλη. Είναι έργα τα οποία θέλουν μελέτες, τα έργα τα οποία μπορεί να προσβληθούν από ενστάσεις. Είναι έργα μεγάλα τα οποία μπορεί ο εργολάβος να κηρυχτεί έκπτωτος, ένα παράδειγμα. Είναι έργα μεγάλα, δεν είναι μια διάναξη ενός δρόμου, ένα πεζοδρόμιο, μια παιδική χαρά. Είναι έργα μεγάλα. Έργα τα οποία τα είχε ανάγκη ο τόπος και να μην ξεχνάμε έργα τα οποία πολλοί δήμαρχοι στο παρελθόν προσπάθησαν να τα κάνουν και να τελειοποιήσουν και δεν τα ξεκίνησαν καν. Αυτό το αφήγημα του πολλοί δήμαρχοι προσπάθησαν, δεν τα κατάφεραν. Πάντως, αυτό που αφήνει πίσω και ο κύριος Νανόπουλος είναι κάποιες υποσχέσεις ότι θα φτιαχνόταν το κοινοκομείο για τα δέσποτα του Δήμου Κορινθίων, θα φτιάχναμε το δημοτικό στάδιο στην περιοχή της Νεάπολης, πράγματα που δεν έτρεξαν όπως θα έπρεπε. Φταίνει μόνο οι αντιδήμαρχοι, δεν φταίει ότι έπρεπε να υπάρχουν πιο γρήγορες
κινήσεις ώστε να τελειώσουμε, να είναι πιο αποδοτικός? Και τι θα αλλάξει? Θεωρείς ότι με την ομάδα που βλέπεις αυτή τη στιγμή στη Συμμαχία Πολιτών ότι θα αυξηθούν αυτοί οι ρυθμοί σε περίπτωση που είναι εκ νέου Δημοτική Αρχή ο Βασίλης Ζανόπουλος? Ναι, και να σας πω γιατί. Ποιος είναι αντιδήμαρχος αυτή τη στιγμή κοινοφιλίας? Κανένας. Άρα πώς θα τρέξει το έργο? Εντάξει. Θέλω να πω ότι ο νόμος καλός ή κακός της απλής αναλογικής μας έφερε σε ένα τέλμα. Και όχι μόνο το Δήμο το δικό μας, όλους τους Δήμους. Θα εξαιρέσω τους Δήμους οι οποίοι συνεχίσανε, βγήκε η ίδια Δημοτική Αρχή, που σημαίνει ότι λίγο πολύ ήταν οι ίδιοι αντιδήμαρχοι και προϋπήρχαν τα σχέδια ή είχαν ξεκινήσει τα έργα. Εδώ είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Μιλάμε για μια καινούρια Δημοτική Αρχή, η οποία είχε 8 αντιπροσώπους. 8 είχε και η δεύτερη παράταξη, 8 είχε και η τρίτη παράταξη. Που σημαίνει ότι κάπως έπρεπε να λειτουργήσουν. Και θεωρώ ότι η απλή αναλογική μας έβαλε σε αυτό το τέλμα. Ας αφήσουμε ότι έβαλε τη Δημοτική Αρχή. Εσύ, στις επόμενες εκλογές, εφόσον εκλεγείς, πού θα μπορούσες να προσφέρεις? Δεν εστιάζω σε κάποια θέση. Σε πρώτη φάση κοιτάω να εκλεγεί ο συνδυασμός. Τώρα από εκεί και πέρα μπορώ να βοηθήσω όπου κρίνει ο Δήμαρχος ότι είμαι απαραίτητος. Θα διεκδικήσεις θέση αντιδημάρχου? Σε πρώτη φάση όχι, γιατί δεν θέλω να αφήσω το μαγαζί μου, τη δουλειά μου. Για μένα πρωταρχικός ρόλος είναι η δουλειά μου. Συγγνώμη, δηλαδή μας λες ότι θα σε ψηφίσουμε για να μην γίνεις αντιδήμαρχος? Όχι, βέβαια, υπάρχουν θέσεις και σε άλλα πόστα τα οποία δεν χρειάζεται να είμαι αντιδήμαρχος για να προσφέρω. Το έχεις πει αυτό στον επικεφαλής του συνδυασμού σου? Βέβαια. Και αν σου πει ότι, Νίκο, να σου πω, θεωρώ ότι από αυτούς τους 14 που εκλέχτηκαν, 15-16, είσαι ο πιο κατάλληλος για να σου αναθέσω αυτή τη θέση του αντιδημάρχου. Τι θα πεις? Ήταν και στα πρώτα λόγια που του είπα ότι δεν με ενδιαφέρουν οι θέσεις. Με ενδιαφέρει πρώτα απ' όλα να συνεχίσει ένα έργο το οποίο έχει ξεκινήσει. Όμως εδώ το λες και ξεκάθαρα. Ότι... Σε όλο τον κόσμο το λέω ξεκάθαρα, δεν το λέω μόνο στην εκπομπή σας. Και το έχω αναφέρει και σε προσωπικές συνομιλίες με ανθρώπους που ζητάω τον ψήφο, με ανθρώπους, με τους συνεργάτες μου, με τους φίλους μου. Το λέω δημόσια, δεν το κρύβω. Δεν διεκδικώ θέση, το ξαναλέω. Πώς θα βοηθήσεις αυτούς που επιλέγουν τον Νίκο το Βερισσογλάκη να είναι στη Δημοτική Αρχή? Τι είναι αυτό που θα προσφέρεις? Τι είναι αυτό το διαφορετικό που θα φέρει ο Νίκος ο Βερισσογλάκης? Εγώ θα προσπαθήσω από τη μεριά μου να αφήσω ένα κοινωνικό αποτύπωμα. Να αλλάξει λίγο τρόπο σκέψης και του κόσμου και αυτών που θα διοικήσουν. Να σταματήσει η πελατική σχέση και να πάμε να προχωρήσουμε στα ζητήματα ουσίας και πραγματικής βοήθειας. Τι είναι πραγματική βοήθεια? Δεν εννοείται ένα μαγαζί να προσπαθεί να ανοίξει ένα μαγαζί και να μην υπάρχει αποχέτευση, να καθυστερεί η αποχέτευση να συνδεθεί με το αντίστοιχο κατάστημα. Ένα παράδειγμα. Δεν γίνεται να κάνει αίτηση για τραπεζοκαθίσματα ένα κατάστημα και να κολυσιεργούν οι υπάλληλοι ή γραφειοκρατικά να υπάρχει πρόβλημα και να μην του δίνεται άδεια. Μάλιστα. Μιλάμε για προβλήματα της καθημερινότητας. Νομίζω ότι τα αυτονόητα είναι τα πιο δύσκολα σε αυτή τη χώρα τελικά. Αυτό ακριβώς. Και μιας και μιλάμε για τα αυτονόητα, εσύ έχεις δείξει από την πρώτη στιγμή, είδα και ένα πολύ ενδιαφέρον σποτ που έφτιαξες, που λες οι νέοι. Οι νέοι οι οποίοι λείπουν από την περιοχή μας. Οι ηλικίες 25-35 είναι απούσες, γιατί δεν είναι ελκυστική η πόλη για αυτούς. Πώς λοιπόν οι νέοι θα πάρουν την πόλη στα χέρια τους, αφού είναι απόντες? Εδώ είναι και το μεγάλο στοίχημα, θα έλεγα. Ευελπιστώ ότι σε αυτές, μέχρι τώρα τουλάχιστον η συμμετοχή των νέων στα ψηφοδέλτια, δεν θα λέγω ότι είναι ενθαρρυντική, είναι ικανοποιητική, θα έλεγα. Θα ψηφιστούν. Τώρα αυτό είναι ένα άλλο. Αυτό είναι το πρόβλημα. Είναι ένα άλλο σενάριο αυτό, αλλά εγώ μέχρι τώρα αντιλαμβάνομαι ότι το παλιό έχει κουράσει το παλιό. Τι εννοώ έχει κουράσει το παλιό? Ένας φτασμένος δημοτικός σύμβουλος, ο οποίος εκλέγεται για χρόνια, ό,τι ήταν να προσφέρει το έχει προσφέρει. Αυτό που μπορεί να προσφέρει τώρα είναι σε εμάς τους νέους. Τι μπορεί να προσφέρει? Με την εμπειρία του. Αυτό εκεί θέλω να καταλήξω. Θα πρέπει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όχι βέβαια. Είμαι αντίθετος σε αυτό. Τι θα έλεγα λοιπόν? Πόσο σκέφτομαι εγώ? Να κάνουν πίσω, να εκλεγούν οι πιο νέοι και αν θέλουν και έχουν την όρεξη και τη διάθεση, και εκεί θα φανεί η πραγματική τους αγάπη για την περιοχή. Ακριβώς, να βοηθήσουν εμάς. Μήπως είναι λίγο εκ του πονηρού αυτά που λες, μιας και στην ουσία οι περισσότεροι από τους παλαιούς μέσα εισαγωγικά του Νανόπουλου δεν θα είναι υποψήφιοι εκ νέου? Μήπως είναι ένα ολοκαίνουργιο ψηφοδέλτιο σε ποσοστό 80% που δεν έχουν εκλεγεί? Μήπως το ψηφοδέλτιο του κ. Νανόπουλου τελικά είναι το ανανεωμένο και αυτό που λέμε ότι οι νέοι στο προσκήνιο?
Γιατί αν δούμε το μέσο ηλικίας του ψηφοδελτίου του κ. Νανόπουλου, είναι πολύ χαμηλό σε σχέση με τις άλλες παρατάξεις. Έχει πέσει κατά πολύ το μέσο όρο ηλικίας του κ. Νανόπουλου στο ψηφοδελτίο. Όπως επίσης είναι και ανανεωμένο. Πολλοί υποψήφοι κατεβαίνουν για πρώτη φορά. Πάρα πολλοί υποψήφοι για πρώτη φορά. Και ακόμα περισσότεροι είναι αυτοί που έχουν κατέβει ξανά, αλλά δεν έχουν εκλεγεί. Καινούργιοι άνθρωποι. Άρα, μήπως ο κ. Νανόπουλος είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Και όντως τελικά μπαίνουμε σε έναν ρυθμό, σε έναν δρόμο της ανανέωσης με τους νέους μπροστά. Εσένα αυτό το ψηφοδέλτιο σε καλύπτει? Στο 100%. Σε προβληματίζει το γεγονός ότι ακούγεται για άλλα ψηφοδέλτια ότι κοίταξε, έχουν πάρει αυτούς που έχουν τους πάρα πολλούς σταυρούς? Όχι. Θεωρώ ότι σε εμάς τουλάχιστον, στο ψηφοδέλτιο το δικό μας, ότι ο μόνος αντίπαλος είναι ο κακός μας εαυτός. Ακόμα και ο κακός εαυτός του Δημάρχου? Ακόμα και ο ίδιος, ναι. Νίκο, σε ευχαριστώ για αυτή τη συζήτηση που είχαμε. Νομίζω ότι πρέπει να σας ακούσουν εσάς τους νέους. Θεωρώ ότι το οφείλουμε εμείς μέσα από αυτές τις εκπομπές να το κάνουμε. Να σας δώσουμε τη δυνατότητα να απευθυνθείτε στο κοινό. Και αν σου έλεγα μέσα σε ένα λεπτό να απευθυνθείς στο κοινό για να τους πεις γιατί Νίκο Βερισσογλάκη και γιατί Βασίλη Νανόπουλο και Συμμαχία Πολιτών. Βασίλη Νανόπουλο γιατί παρουσιάζει ανανεωμένο ψηφοδέλτιο. Παρουσιάζει ένα έργο, θα έλεγα τεράστιο, το οποίο θα αποτυπωθεί τα επόμενα χρόνια. Δεν θα έχει άμεσο αντίκρισμα. Και Νίκο Βερισσογλάκη γιατί είμαι νέος, χωρίς υποχρεώσεις ούτε πολιτικές, ούτε άλλες πονηρές, θα έλεγα εγώ, που να με υποχρεώνουν να με κρατάνε από κάπου για να είμαι υποχείριο και κάποιου. Έχει να κάνει αυτό με αυτά που είπε ο επικεφαλής του συνδυασμού? Καθόλου, όχι. Μιλάω μόνο για μένα, ναι. Για κανέναν άλλον. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ λοιπόν, Νίκο. Ευχαριστώ και εγώ. Καλή επιτυχία προσωπική σε σένα και ελπίζω ότι θα δούμε γενικώς ένα ανανεωμένο Δημοτικό Συμβούλιο και κυρίως το πιο σημαντικό, ένα πιο ποιοτικό όσον αφορά τις συνεδριάσεις του, να μην έχουμε πάλι κόντρες, αλλά να έχουμε ουσία και βεβαίως να μην έχουμε και αυτό που βλέπουμε στα τελευταία Δημοτικά Συμβούλια, αυτό το 2-1-2 δεν πατάμε, 1 πατάμε. Αυτό εμένα με έχει ενοχλήσει ιδιαίτερα, γιατί τους Δημοτικούς Συμβούλους τους ψηφίζουμε για να είναι παρόντες και όχι να το παίζουν 2-1 σαν τους φαντάρους. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Πραγματικά τιμή μου. Λοιπόν, ο λόγος σε εσάς λοιπόν, 8 Οκτωβρίου πρέπει να πάτε να ψηφίσετε, να πάρετε την απόφαση, να επιλέξετε αυτόν που πιστεύετε εσείς ότι είναι αυτός που πρέπει να σας εκπροσωπήσει. Να είστε καλά, γεια σας.